καλημέρα σας από το μαγευτικό ζωικό Κορινθία. Διακόπτουμε το πρόγραμμά μας για ένα έκτακτο παιδικό δελτίο ειδήσεων. Σήμερα συμπληρώνονται 50 χρόνια από την ημέρα όπου οι ψυχές των Ελλήνων φοιτητών μάτωσαν μέσα στο Πολυτεχνείο. Ετοιμαστείτε για μια σύντομη ιστορική αναδρομή. Πολλά χρόνια πριν ο σκοτεινός του φασισμού σκέπασε στην Ελλάδα. Στις 21 Απριλίου το 1967, οι στρατιωτικοί με αρχηγό τον Γεώργιο Παπαδόπουλο έδιωξαν με βίαιο τρόπο την νόμιμη κυβέρνηση της Ελλάδας και πήραν την εξουσία με τα όπλα. Επέβαλαν δικτατορία. Ο εθνικός στρατός έκρινε ότι όφιλε να παρέμβει για να αποτρέψει των δρόμων προς τον Κριμνόν. Τα πάντα βρίσκονταν κάποτε από την επίβλεψη των διδακτόρων. Ο φόβος κυριαρχούσε παντού. Η ελευθερία της γνώμης, το δικαίωμα του ελεύθερου πιστεύω, του ελεύθερου πολίτη καταργήθηκαν. Οι αντίθετοι προς τις ιδέες του δικτάκτορα βασανίζονταν, εξορίζονταν ή ακόμα και σκοτώνονταν. Για 7 χρόνια φόβος και δυστυχία βασίλευε σε όλη την Ελλάδα. Η αρχή του τέλους της μαύρης αυτής επταετίας ξεκίνησε από τους φοιτητές του Πολυτεχνείου. Με το σύνθημα κάτω 1947 ξεσηκώθηκαν οι φοιτητές για πρώτη φορά στο χώρο του Πολυτεχνείου στις 14 Φλεβάρι του 1973. 7 ημέρες αργότερα, 21 Δευτέρου 1973, οι φοιτητές κάνουν κατάληψη της νομικής σχολής. Ζήτω η ελευθερία, κάτω η Χούντα, ήταν τα συνθήματα που φώναζαν. Τα γεγονότα του Πολυτεχνείου άρχισαν με μια συγκέντρωση στο προαύλιο χώρο του. Ήταν 14 Νοεμβρίου, Τετάρτη πρωί. Όλοι οι φοιτητές από όλες τις σχολές μαζεύτηκαν στο Πολυτεχνείο. Φτιάχτηκαν τα πρώτα συνθήματα. Ψωμί, παιδεία, ελευθερία, κάτω η Χούντα. Στις 7 το απόγευμα αποφάσισαν να κλειστούν μέσα και να μην πούν αν δεν γίνονταν δεκτά τα αιτήματά τους. Αιτήματα που είχαν φύγει πια από το χώρο του Πολυτεχνείου. Αιτήματα που αφορούσαν όλο το λαό. Όλους τους Έλληνες που ήθελαν να είναι πολίτες μιας δημοκρατικής χώρας. Οι φοιτητές έφτιαξαν ένα ραδιόφωνο σταθμό για να ακούγεται η φωνή τους στις γειτονιές της Αθήνας και να δίνει θάρρος στις Έλληνες. Εδώ Πολυτεχνείο, εδώ Πολυτεχνείο. Σας μιλά ο ραδιοφωνικός σταθμός των ελεύθερων αγωνιζόμενων φοιτητών, των ελεύθερων αγωνιζόμενων Ελλήνων. Ο αγώνας έχει φτάσει στο ανώτερο ύψος του ενθουσιασμού. Ελληνικέ λαέ, συγκρότησε στον τόπο της δουλειάς σου απεργιακές επιτροπές και ξεχύσου στους δρόμους. Μόνο έτσι η βία δεν θα περάσει. Κανείς δεν θα τολμήσει να αντισταθεί στο λαϊκό αίτημα της αλλαγής. Ζήτω η δημοκρατία. Έγιναν προκηρύξεις με συνθήματα και τις σκόρπιζαν στους γύρω δρόμους. Σταματούσαν τα λεωφορεία και τα τρόλι και τις πετούσαν μέσα από τα παράθυρα για να δώσουν κουράγιο στους καταπιεσμένους Έλληνες. Τις επόμενες μέρες ο κόσμος γύρω από το Πολυτεχνείο γινόταν ολοένα και περισσότερος, παρόλο που η αστυνομία τους εμπόδιζε. Πάνω από 150.000 άνθρωποι είναι γύρω από το Πολυτεχνείο. Μαζεύτηκαν στους δρόμους γύρω από το Πολυτεχνείο και φώναζαν συνθήματα κατά της δικτατορίας. Ψωμί, παιδεία, ελευθερία, κάτω η Χούντα, έξω Αμερικάνοι, λαέ πεινάς, γιατί τους προσκυνάς και πολλά άλλα. Οι δικτάκτορες νομίζαν ότι οι φοιτητές θα σταματούσαν και θα γύρισαν στις σπίτια τους, αλλά αυτοί συνέχισαν ακόμα πιο δυναμικά. Όλη η αστυνομία βρισκόταν απ' έξω από το Πολυτεχνείο. Η αστυνομία άρχισε να χτυπά τους διαδηλωτές για να τους αναγκάσει να διαλυθούν. Ο κόσμος όμως ήταν αποφασισμένος να μείνει στο Πολυτεχνείο κοντά στους φοιτητές.
Οι δικτάτορες, βλέποντας ότι δεν γίνεται τίποτα, αποφασίζουν να κατεβάσουν στο στρατό. Στις 16 Νοέμβρη, το απόγευμα, ο δικτάτορας Ζόρις Παπαδόπουλος διέταξε το στρατό να επέμβει. Οι δρόμοι της Αθήνας γεμίζουν μετά στα στρατιωτικά αυτοκίνητα που πηγαίνουν προς το Πολυτεχνείο. Ο κόσμος με πηλές στο ξύλο απομακρύνεται, ενώ μένουν μέσα κλεισμένοι οι φοιτητές τραγουδώντας τον εθνικό ύμνο. Το βράδυ της ίδιας μέρας οι συγκρούσεις γύρω από το Πολυτεχνείο φούντωσαν. Στις 9:30 έπεσε νεκρός ο Διομήδης Κομνηνός, 16 ετών μαθητής Λυκείου, από αστυνομικούς που τον πυροβόλησαν. Τις επόμενες ώρες οι νεκροί έγιναν ακόμη περισσότεροι. Τα ξημερώματα του Σάββατου στις 17 Νοέμβρη το τάγκς είχαν ξυπλώσει το Πολυτεχνείο και περίμεναν στην εντολή για να μπούμε μέσα. Οι φοιτητές αναβασμένοι στα κάγκελα φώναζαν συνθήματα στους φαντάρους και τραγουδούσαν, τους ζητούσαν να μην πυροβολήσουν, λέγοντας τους ότι είναι όλοι αδέρφια. Αδέρφια μας στρατιώτες, δεν θα σηκώσετε όπλο, δεν θα σηκώσετε και δεν θα πυροβολήσετε, δεν θα σκοτώσετε τα αδέρφια σας. Αδέρφια μας στρατιώτες, πώς είναι δυνατόν να πυροβολήσετε τα αδέρφια σας, να χυθεί ελληνικό αίμα. Όλοι πιστεύουμε στην ευκαιριά. Και εγώ πάλι πρώτος αρχίζω τον εθνικό ύμνο, αυτό το αιώνιο σύμβολο της ελευθερίας. Σε γνωρίζω από την κόψη του σπατιού την τρομερή, σε γνωρίζω από την όψη που μεγιάνε τώρα τη γη. Απ' τα κόκκαλα βγαλμένη των Ελλήνων τα ιερά και για πρώτα αδερφωμένη, χαίρε ελευθεριά. Το Σάββατο 17 Νοέμβρη στις 6 ξημερώματα το μοιραίο τάγκ ξεκινά. Παίρνει εντολή να ρίξει σιδερένια πόρτα του Πολυτεχνείου και να εισβάλλει. Ανάβει τις προβολίες και ξεκινά. Οι φοιτητές, κρεμασμένοι στα κάγκελα, συνεχίζουν να τραγουδούν τον εθνικό ύμνο. Σε λίγο η πόρτα θα πέσει. Πανικός. Τώρα μπαίνουν, τις βλέπω, είναι τα τελευταία λόγια του εκφωνητή. Οι σφαίρες σφυρίζουν, όλοι τρέχουν να σωθούν. Οι σκηνές που ακολούθησαν ήταν συγκλονιστικές. Οι φοιτητές έτρεχαν να σωθούν και οι αστυνομικοί τους χτυπούσαν αλήπητα. Το Πολυτεχνείο άδειασε. Το πρωί του Σαββάτου 17 Νοέμβρη, η Χούντα έβαλε τους αστυνομικούς να μαζέψουν και να ξεπλύνουν τον χώρο. Στο Πολυτεχνείο από τα αίματα για να μην φανεί το έγκλημα που είχαν για πράξη το βράδυ. Οι δρόμοι μουσιαμένοι από τα νερά που έριξαν για να πλύνουν τα αίματα. Τίποτα δεν θύμιζε αυτό που σύνεβε το προηγούμενο βράδυ. Κι όμως προσφορά της εξέγερσης του Πολυτεχνείου ήταν μεγάλη, ανεπανάληπτη, αξεπέραση. Στις 11 το πρωί κηρύσσεται στρατιωτικός νόμος σε όλη την Ελλάδα. Απαγορεύονται οι συναθρήσεις περισσότερων από 5 ατόμων. Απαγορεύεται η κυκλοφορία των πεζών. Κάθε μέρα από το απόγευμα στο πρωί και η κυκλοφορία των αυτοκινήτων από το βράδυ έως το πρωί. Τα τάγκς γέμισαν τους δρόμους. Ελληνικέ λαέ, με βαθία συνείδηση των ευθυνών μου έναντι του έθνους και της ιστορίας, απεφάσισα μετά τας χθεσινάς αναρχικάς εκδηλώσεις μιας οργανωμένης μειοψηφίας να κηρύξω των στρατιωτικών νόμων καθάπασαν την επικράτεια προς αποκατάσταση της διασαλευτήσης τάξεως. Το χουντικό καθεστώς αναγκάστηκε να παραδεχθεί λίγες ημέρες μετά την ύπαρξη 15 νεκρών στην Αθήνα, εκείνο το πεθήμερο 14, 15, 16 και 17 Νοέμβρη 1973. Τα επόμενα χρόνια αποδείχθηκε ότι οι νεκροί ήταν πολύ περισσότεροι, ενώ οι τραυματίες εκατοντάδες. Ο νεαρότερος νεκρός ήταν ένα παιδάκι 5,5 ετών, ο Δημήτρης Θοδωράς. Οι δικτάτορες δεν έφυγαν αμέσως. Οι αγώνες του ελληνικού λαού συνεχίστηκαν και το 1974. Τελικά ήρθε και πάλι η δημοκρατία στην Ελλάδα. Οι δικτάτορες
καταδικάστηκαν και εκρίστηκαν στη φυλακή. Ο κόσμος άρχισε σιγά σιγά να νιώθει και πάλι ασφαλής και ελεύθερος. Για πάντα θα ακούγονται οι φωνές των φοιτητών του Πολυτεχνείου.